Καλώς ήρθατε πάλι σε ένα βίντεο της AgroCare. Σήμερα θα δούμε κάποια υλικά τα οποία χρειάζεται να πάρεις μαζί σου ως υλικά πρώτων βοηθειών, αν χρειαστεί να ανέβεις σε ένα βουνό, να πας για ένα κάμπινγκ ή τέλος πάντων να ταξιδέψεις μόνος σου. Μπορεί να βρίσκεσαι σε ένα σημείο το οποίο δεν έχει πρόσβαση ένα ασθενοφόρο. Οπότε θα χρειαστείς ένα κουτί με κάποια απαραίτητα που θα σε βοηθήσουν για τις πρώτες ώρες. Ονομάζονται πρώτες βοήθειες γιατί είναι οι βοήθειες που πρέπει να δοθούν εκείνη τη στιγμή πριν ακόμα έρθει κάποιος ειδικός. Φυσιολογικός ορός. Σε περίπτωση που έχεις χτυπήσει και η πληγή σου είναι βρώμικη, θα χρειαστείς τον φυσιολογικό ορό ώστε να ξεπλύνεις την πληγή από βρωμιές. Ένα ήπιο αντισηπτικό τύπου κτενισέπτ ή μπενταντίν. Αυτό θα βοηθήσει στην απομάκρυνση των μικροοργανισμών και στην προστασία από μόλυνση. Έχει αποδειχθεί ότι αν αφήσουμε ένα λεπτό το μπενταντίν διαλυμένο με ορό πάνω στην πληγή, μπορεί να έχει πάρα πολύ καλά αποτελέσματα έναντι των μικροβίων. Ωστόσο, αν είμαστε στην εξοχή και δεν ξέρουμε ακριβώς πώς να περιποιηθούμε μια πληγή, αυτό που έχουμε να κάνουμε είναι να αφήσουμε το μπενταντίν ή το κτενισέπτ πάνω στην πληγή ώστε να την προστατεύσουμε. Το μπενταντίν, αν στεγνώσει πάνω στην πληγή, δημιουργεί ένα φιλμ το οποίο εμποδίζει τους μικροοργανισμούς να αναπτυχθούν αλλά και να εισέλθουν μέσα σε αυτή. Γάζες. Οι γάζες μας χρησιμεύουν σε δύο σημεία. Πρώτον, για να σταματήσουμε την αιμορραγία και να σκουπίσουμε την πληγή, και δεύτερον, για να καλύψουμε την πληγή και να εμποδίσουμε την είσοδο άλλων μικροοργανισμών μέσα. Ωστόσο, αν έχουμε πληγή σε χέρι ή πόδι, μπορούμε να έχουμε μαζί μας έναν ελαστικό επίδεσμο ώστε να τυλίξουμε τις γάζες και να τις σταθεροποιήσουμε στο σημείο εκείνο. Επίσης, αντί για γάζες, μπορούμε να έχουμε μαζί μας πολύ μικρά αυτοκόλλητα επιθέματα για τις μικρές πληγές, όπως οι αμυχές. Τουρνικέ ή λάστιχο. Σε σεμινάρια πρώτων βοηθειών παρέχεται η γνώση πάνω σε θέματα τραυματισμών και ακατάσχετης αιμορραγίας. Ωστόσο, αν δεν έχεις αυτή τη γνώση και αιμορραγείς σε ένα από τα άκρα σου, χέρια ή πόδια, καλό θα είναι να δέσεις πάρα πολύ σφιχτά πάνω ακριβώς από την πληγή για 5 λεπτά, ώστε να ελεγχθεί η αιμορραγία. Αυτό θα σε βοηθήσει να στεγνώσεις την πληγή και να την περιποιηθείς όπως πρέπει. Μην ξεχνάς ότι ανά 5 λεπτά θα πρέπει να χαλαρώνεις λίγο το λάστιχο, ώστε να μην δημιουργηθεί ισχαιμία στο άκρο. Όταν μιλάμε τώρα για τραύματα σε άλλες περιοχές του σώματος, αυτό που πρέπει να κάνεις είναι απλά, αφού καθαρίσεις καλά την πληγή, να πάρεις μια γάζα και να την πιέσεις πάρα πολύ δυνατά, παρατεταμένα για αρκετά λεπτά, μέχρι να έρθει εξειδικευμένη βοήθεια. Γίνεσαι μάρτυρας ενός τροχαίου ή μιας ανακοπής στο δρόμο. Το μόνο που έχεις να κάνεις είναι να παραμείνεις ψύχρεμος, να καλέσεις εξειδικευμένη βοήθεια και μόνο αν γνωρίζεις τι ακριβώς πρέπει να κάνεις, να πας να βοηθήσεις. Υπάρχουν πάρα πολλά σεμινάρια τα οποία γίνονται συχνά και απευθύνονται είτε σε πολίτες είτε ακόμη και σε μικρά παιδιά και εκπαιδεύουν σε θέματα καρδιοπνευμονικής αναζωογόνησης αλλά και πολυτραυματία. Οπότε, αν δεν έχεις την εξειδικευμένη γνώση, καλό θα είναι απλά να καλέσεις μία βοήθεια. Άλλα 3 πράγματα τα οποία πρέπει να έχεις μες στο κουτί σου είναι ψαλίδι, γάντια αλλά και μία ταινία. Το ψαλίδι θα σε βοηθήσει να αποκαλύψεις την πληγή η οποία μπορεί να κρύβεται κάτω από τα ρούχα σου και δεν έχεις πρόσβαση σε αυτή. Τα γάντια θα τα χρειαστείς διότι τα χέρια σου κατά πάσα πιθανότητα θα είναι ελαιρωμένα, οπότε χρειάζεσαι καθαρά γάντια για να κάνεις σωστά την περιποίηση. Και η ταινία θα σε βοηθήσει να στερεώσεις τις γάζες ή τον επίδεσμο. Όλα αυτά που είπαμε θα πρέπει να είναι σε ένα κουτί, σε ένα δροσερό σημείο του σπιτιού σου, να μην είναι σε μια σακούλα του σούπερ μάρκετ και πάντα πριν φύγεις για ένα ταξίδι να παίρνεις αυτό το κουτάκι μαζί σου. Να ξέρεις ότι υπάρχουν και άλλα κουτιά πρώτων βοηθειών με πιο εξειδικευμένα πράγματα, όπως για παράδειγμα αμπού για εμφυσίσεις σε μια ανακοπή. Αλλά αυτά είναι πολύ πιο εξειδικευμένα και εμείς τώρα καλύψαμε ένα μικρό αλλά πολύ βασικό κουτάκι το οποίο πρέπει να έχεις πάντα μαζί σου. Αν είσαι οδηγός αυτοκινήτου, ούτως ή άλλως σε υποχρεώνει ο νόμος να έχεις κατά την οδήγηση ένα τέτοιο μικρό βαλιτσάκι μέσα στο αυτοκίνητο. Αυτά τα κουτιά πρώτων βοηθειών μπορούμε να τα προμηθευτούμε είτε από κάποια φαρμακεία, είτε από κάποια μαγαζιά τα οποία έχουν ορθοπαιδικά είδη και άλλα ιατρικά αναλώσιμα. Αν σου άρεσε αυτό το βίντεο, μην ξεχάσεις να γράψεις ένα σχόλιο και να πατήσεις δυνατά το like. Εμείς στην AgroCare είμαστε εδώ για να σε βοηθήσουμε σε οποιαδήποτε απορία έχεις, στο τηλέφωνο 210 40 14 206, αλλά και στα social media. Αν έχεις κάποια άλλη ιδέα την οποία θέλεις να αναπτύξουμε στα επόμενα βίντεο, γράψε μας στα σχόλια. Μέχρι την επόμενη φορά, γεια χαρά!